Κάπου πίσω από τη λίμνη Παμβότιδα, μέσα στα τείχη ενός κάστρου, κρύβεται μια ιστορία. Μια ιστορία ενός υλικού και μιας πόλης, του Ασημιού και των Ιωαννίνων. Αλλά και μια αφήγηση για έναν παντοδύναμο Πασά, για τη συνύπαρξη τριών θρησκειών και ενός μουσείου που αναζητούσε την θέση του στα Ιωάννινα. Το ασίμι είναι ένα υλικό ξεχωριστό για τα Ιωάννινα. Το λαμπερό μέταλλο είναι μια σταθερά για την πόλη και η τέχνη του αναπόσπαστο κομμάτι της παράδοσης του τόπου. Πίσω όμως από κάθε υλικό κρύβονται δύο χέρια και το μεράκι ενός ανθρώπου. Οι τεχνίτες της περιοχής πήραν στα χέρια τους ένα υλικό άμορφο και σχημάτισαν πάνω σε αυτό ιστορίες και εικόνες. Δημιούργησαν αντικείμενα τα οποία αντιστάθηκαν στη φθορά του χρόνου και μας μαρτυρούν κάτι παραπάνω από μια υψηλή τεχνική. Εδώ μέσα στο κάστρο της παλιάς πόλης η παρακαταθήκη αυτών των ανθρώπων παραμένει ζωντανή και μας περιμένει να τη συναντήσουμε. Επί τουρκοκρατίας, οι αργυροχόοι της Υπήρου με τις δημιουργίες τους επέκτηναν τη φήμη τους πέρα από τα στενά όρια της λίμνης. Καθοριστικό ρόλο στην εδραίωση της τέχνης στην πόλη έπαιξαν οι συντεχνίες. Οι συντεχνίες ήταν κλειστές αυτοδιοικούμενες ενώσεις που λειτουργούσαν με περιορισμούς και δικαιώματα και οι κουγιουμτζίδες ήταν μια από τις πιο ισχυρές συντεχνίες των Ιωαννίνων. Οι Οθωμανοί κουγιουμτζίδες αποκαλούσαν τους χρυσοχόους. Για να γίνει κάποιος μέλος της συντεχνίας τους έπρεπε να μαθητεύσει πρώτα δίπλα σε έναν αρχιμάστορα και εκεί να μάθει την τέχνη του ασημιού. Στην αρχή γινώσουν τσιράκι. Έγλεβες γνώση, μάθαινες τα εργαλεία πάνω στον πάγκο και μετά από 4 χρόνια γινώσουν κάλφας, δηλαδή βοηθός. Λίγο πριν ολοκληρώσεις τις σπουδές σου, αν ήσουν αρκετά καλός και επιμελής, γινώσουν αρχιτεχνίτης. Όταν πλέον ο δάσκαλος ένιωθε πως ο μαθητής του ήταν έτοιμος, τον πρότεινε στη συντεχνία και κάπως έτσι ο μαθητής γινόταν και αυτός δάσκαλος και χάραζε το δικό του μονοπάτι στο δρόμο του ασημιού. Εγώ ξεκίνησα τη δουλειά το 1964, από 12 χρονών. Όταν πρώτο πήγα στη δουλειά, το μόνο πράγμα που μας έλεγε ο μάστορας ήταν πώς να μάθουμε τα εργαλεία. Πώς να μάθουμε το ψάλι, το σφυρί, το πλατοτσίμπιδο, το μητοτσίμπιδο. Αυτό το πράγμα τράβηξε για χρόνια, πάει γύρω στα 6 με 7 χρόνια η δουλειά, ώσπου να μπορέσουμε να καταλάβουμε τι μας γίνεται απάνω στη δουλειά. Όσο πέρναγε ο καιρός όμως, μας έδωνε και πιο δυσκολότερες δουλειές, εργασίες απάνω στο αντικείμενο. Γι' αυτό λέγεται τέχνη, είναι λαϊκή τέχνη. Παίρνουμε δηλαδή μια μάζα
και ξεκινάμε να την κάνουμε ένα αντικείμενο, ένα κόσμημα, να γίνει κάτι. Η αργυροτεχνία είναι η τέχνη της φωτιάς. Στη μυθολογία εφευρέτης αυτής της πανάρχιας τέχνης είναι ο θεός Ύφαιστος. Η φωτιά καίει και το μέταλλο γίνεται υγρό και ρέει. Κάτι που κάποτε είχε μορφή, τώρα είναι έτοιμο να υποκύψει στη φαντασία ενός δημιουργού. Η τέχνη της αργυροχοΐας βρίσκει τις καταβολές της στο μύθο. Βέβαια, πολλές φορές οι ιστορίες ξεχνιούνται. Στην περίπτωση της αργυροτεχνίας όμως, όχι μόνο δεν ξεχάστηκε, αλλά ζει μέχρι σήμερα. Πώς περνά τη μέρα ένας τεχνίτης στο εργαστήριό του σήμερα? Κάπως έτσι. Με τον ίδιο τρόπο, εδώ και αιώνες, οι τεχνίτες μέσα στη μακρά τους ιστορία ανέπτυξαν μεθόδους για να μορφοποιούν και να διακοσμούν το ασήμι. Και ακόμα και σήμερα, οι τεχνικές παραμένουν ίδιες, αναλύωτες, σαν το ασήμι. Μία από τις πιο παλιές τεχνικές για τη μορφοποίηση του ασημιού είναι η σφυριλάτιση. Πάνω σε ένα αμμόνιο ο τεχνίτης χτυπά το μέταλλο μέχρι να πάρει την τελική του μορφή. Μάλιστα λένε πως ο καλός τεχνίτης από τον ήχο που κάνει το σφυρί καταλαβαίνει πότε πρέπει να αναθερμάνει το ασήμι. Μια άλλη τεχνική μορφοποίησης είναι η χύτευση. Στη χύτευση, ο αργυροχώος δημιουργεί μια δικιά του μήτρα χρησιμοποιώντας αντικείμενα ως πρότυπα. Η χύτευση είναι μια οικονομική μέθοδος αναπαραγωγής και χρησιμοποιείται για να φτιαχτούν κουτάλια, πυρούνια και άλλα οικιακά σκεύη. Πολλές φορές η έλλειψη ασημιού οδηγούσε τους τεχνίτες να λιώσουν παλαιότερα άχρηστα ή χαλασμένα ασημένια αντικείμενα και να ξαναχρησιμοποιήσουν το υλικό. Αυτή η διαδικασία ανακύκλωσης ονομάζεται λαγάρισμα. Μια άλλη διαδεδομένη μεικτή τεχνική των αργυροχώων είναι η συρματερή, που είναι ταυτόχρονα μια μέθοδος μορφοποίησης και διακόσμησης. Στη συρματερή, ο τεχνίτης φτιάχνει το σύρμα από την αρχή. Ζεσταίνει μια μεταλλική ράβδο και την περνάει από ένα χειροκίνητο κύλινδρο για να γίνει χοντρό σύρμα. Στη συνέχεια το σύρμα περνάει στο ροδάνι και γίνεται όλο και πιο λεπτό. Μόλις το σύρμα είναι έτοιμο, ο αργυροχώος το χρησιμοποιεί για να δημιουργήσει αντικείμενα με λεπτομέρεια. Στο Σαββάτι, αφού ο τεχνίτης χαράξει το σχέδιο στην ασημένια επιφάνεια, το γεμίζει με αυτό το παχύρευστο μείγμα. Οι περισσότεροι τεχνίτες έφτιαχναν το Σαββάτι μόνοι τους, με τη δική τους μυστική συνταγή. Στο τέλος της διαδικασίας, το ασήμι λιένεται και μένει η γνώριμη μαύρη αποτύπωση του σχεδίου. Στην ανάγλυφη τεχνική, ο τεχνίτης σχεδιάζει αρχικά το διάκοσμο στην επιφάνεια του αργυρού αντικειμένου. Στη συνέχεια, το αντικείμενο βυθίζεται σε μείγμα που αποτελείται από πίσα, κολοφόνιο, λάδι και γύψο. Με αυτόν τον τρόπο αποφεύγονται οι κραδασμοί και το μέταλλο ανοίγει και γουβώνει χωρίς τον κίνδυνο να σπάσει. Τότε ο τεχνίτης μπορεί με τα κατάλληλα κάθε φορά σπιτσούνια να φουσκώσει ή να σκαλίσει το σχεδιασμένο διάκοσμο. Η δουλειά του αργυροτέχνη στηρίζεται στη λεπτομέρεια και προσδίδει κάλος και προκαλεί το θαυμασμό. Στην πόλη εργάζονται πολλοί τεχνίτες, αλλά ο καθένας ειδικεύεται σε μια διαφορετική τεχνική. Μπορούμε να φανταστούμε τις κυρίες των Ιωαννίνων να κουβεντιάζουν στους δρόμους για το ποιος έχει τα καλά συρματερά ή ποιος κάνει το καλύτερο Σαββάτι. Ακόμη και σήμερα, αν περπατήσεις στους δρόμους των Ιωαννίνων, θα συναντήσεις τεχνίτες να δημιουργούν ασημένια αντικείμενα με το Σαββάτι, το ανάγλυφο και άλλες τεχνικές. Οι τεχνικές αυτές πέρασαν από γενιά σε γενιά, από το δάσκαλο στο μαθητή εδώ και αιώνες. Το επάγγελμα άνθησε το 17ο αιώνα. Τότε οι υπηρώτες τεχνίτες διεύρυναν τη φήμη τους σε ολόκληρο τον κόσμο. Πώς ήταν όμως τα Ιωάννινα τότε?
Το 1430 τα Ιωάννινα έγιναν κομμάτι της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και οι Οθωμανοί παραχώρησαν εμπορικά και θρησκευτικά δικαιώματα στον πληθυσμό. Έτσι τα Ιωάννινα έγιναν γρήγορα ένας σημαντικός εμπορικός κόμβος μεταξύ Βενετίας, Βαλκανίων και Ηπειρωτικής Ελλάδας. Στα Γιάννενα έφταναν γκούνες από τη Ρωσία, καφές, ζάχαρη και ρούχα από τη Βενετία, αλλά και η γνώση ενός κόσμου έξω από τα στενά όρια της λίμνης. Ο πλούτος επενδύθηκε στην εκπαίδευση και η πόλη έγινε από τα σημαντικότερα κέντρα του νεοελληνικού διαφωτισμού μαζί με την Κωνσταντινούπολη. Διάσημοι ευεργέτες όπως ο Καπλάνης, οι Ζωσιμάδες, ο Αρσάκης, ο Αβέροφ βοήθησαν τον τόπο τους, την Ήπειρο. Η Ελλάδα, μας αφηγείται ένας Άγγλος περιπατητής, χρωστάει την Ανάσταση των γραμμάτων στους μαθητές των σχολών των Ιωαννίνων. Μετά το 1800 η κίνηση γύρω από το εμπόριο και το ασίμι παίρνει μεγάλες διαστάσεις. Πασά στα Γιάννενα είναι ο Αλής από το Τεπελένι. Ο Αλής γνωρίζει την ελληνική γλώσσα από τη μητέρα του και αποδεικνύεται ένας ικανός, οξυδερχής αλλά και αδίστακτος πασάς. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία παρακπάζει και ο Αλής βλέπει μπροστά του μια μεγάλη ευκαιρία που του γίνεται αιμονή. Τη δημιουργία ενός ελληνοαλβανικού κράτους με ηγεμόνα τον ίδιο και πρωτεύουσα τα Ιωάννινα. Το 1819 ο Αλή Πασάς αγοράζει από τους Άγγλους την Πάργα και έτσι γίνεται αφέντης ενός μεγάλου τμήματος της Νότιας Βαλκανικής. Οι άντρες του φτάνουν πλέον τους 80.000 και οι υπήκοοι του το 1,5 εκατομμύριο. Διοικεί πλέον τα 3/4 της Ηπειρωτικής Ελλάδας και την Νότια Αλβανία. Εδώ, στα ταπεινά κελιά της Μονής του Αγίου Παντελεήμονος, στο νησί των Ιωαννίνων, κατέφυγε ο τύραννος της Ηπείρου, ο περίφημος Αλή Πασάς των Ιωαννίνων, μετά από πολιορκία 18 μηνών από τα σουλτανικά στρατεύματα. Μετά από 1,5 μήνα περίπου αγωνιώδους αναμονής, περιμένοντας τη χάρη από τον Σουλτάνο, γίνεται απόβαση του τουρκικού στρατού με επικεφαλής τον Κιωσέ Μεχμέτ. Συναντιόνται στην αυλή και το φωνάζει ο Κιωσέ Μεχμέτ: «Αλή Πασά, παραδώσου στη μοίρα σου», και το προσάπτει το φεφτά, την καταδίκη του δηλαδή σε θάνατο. Αυτό είναι το βιολογικό τέλος του Αλή, που σημαίνει ταυτόχρονα και το τέλος του κράτους του. Στην Ήπειρο, από την ύστερη βυζαντινή περίοδο, υπάρχει μεγάλη παράδοση των Ηπειρωτών στην αργυροτεχνία. Τα χρόνια του Αλή Πασά ανοίγουν οι δρόμοι προς την Ευρώπη. Οι Ηπειρώτες χρυσικοί εισάγουν από τη Βενετία, από την Κωνσταντινούπολη και από τη Χαλκιδική ασίμι και δημιουργούν έργα απαράμιλης τέχνης. Η εξέλιξη και η ανάπτυξη της αργυροκοϊκής τέχνης στην Ήπειρο είναι συνυφασμένη με αυτό το οθωμανικό, ιστορικό και πολιτισμικό πλαίσιο. Άλλωστε η Ήπειρος απελευθερώνεται πολύ αργά, το 1913. Στην τέχνη του ασημιού λοιπόν οφείλεται η ανάπτυξη των τεχνικών, η λειτουργία των συντεχνιών και η διάνοιξη των μεγάλων εμπορικών δρόμων προς τη Δύση. Το ασίμι είναι η παραγωγική φλέβα της πόλης. Αυτή η φλέβα όμως περνούσε μέσα από τα σπίτια των Ιωαννίνων. Οι Ηπειρώτες, έμποροι και μετανάστες, από μεταφορείς πλούτου εξελίχθηκαν σε φορείς προόδου και πολιτισμού. Τα κοσμήματα που φορούσαν, τα ρολόγια που κουβαλούσαν στις τσέπες τους, οι ασημένοι καθρέφτες που έβλεπαν το είδωλό τους, άλλαξαν τις ίδιες τις ζωές τους. Οι δεσποινίδες φορούσαν περιλέμια και σκουλαρίκια.
Οι άντρες φορούσαν ζώνες και χρησιμοποιούσαν περίτεχνα ρολόγια τσέπης, ταμπακέρες, μελανοδοχεία και φυσικά όπλα. Πολεμιστές από όλη την Ελλάδα προμηθεύονταν τα όπλα τους από τα Ιωάννινα, γιατί ήταν εξαιρετικά στολισμένα. Και όσο πιο περίτεχνα ήταν τα όπλα, τόσο πιο δυνατός και ατρόμητος θεωρούνταν ο πολεμιστής. Αυτό είναι το μεδουλάρι, μια ειδική θήκη των πολεμιστών, όπου φυλακόταν το λίπος για τη λίπανση των όπλων τους. Όλα τα εκθέματα σε αυτό το μουσείο κρύβουν τη δική τους ιστορία. Σε αυτές τις προθήκες 3 διαφορετικές θρησκείες ζουνε μαζί, η μία δίπλα στην άλλη. Στα Ιωάννινα αυτοί οι 3 διαφορετικοί κόσμοι, ο χριστιανικός, ο μουσουλμανικός και ο εβραϊκός, συνυπήρξαν αρμονικά. Οι Εβραίοι των Ιωαννίνων είναι οι λεγόμενοι Ρωμανιώτες Εβραίοι, ένας πληθυσμός που βρίσκεται στον ελλαδικό χώρο από τα αρχαία χρόνια και συρρικνωμένος επιζεί μέχρι σήμερα. Οι Εβραίοι των Ιωαννίνων υιοθέτησαν πολύ γρήγορα την ελληνική γλώσσα. Εμπνεύστηκαν από τον τοπικό πολιτισμό και τις παραδόσεις και συνδυάζοντάς τα με τα δικά τους είδη και έθιμα δημιούργησαν μια μοναδική ελληνοεβραϊκή παράδοση. Πρέπει να υπογραμμιστεί η συνύπαρξη 3 διαφορετικών εθνοτικών και θρησκευτικών κοινοτήτων διαμέσου των αιώνων σε αυτή την πόλη. Η χριστιανική, η τουρκική, οθωμανική όπως θέλετε και η εβραϊκή κοινότητα. Ένα από τα στοιχεία που συνδέει αυτές τις κοινότητες είναι η καθημερινότητα. Ένα όμως επίσης κοινό στοιχείο είναι η κοινή πολιτιστική μήτρα. Και αυτή η μήτρα έχει να κάνει με τα έθιμα, έχει να κάνει με τις συνήθειες και έχει να κάνει και με τα αντικείμενα που χρησιμοποιούν. Σε αυτό το πλαίσιο το ασίμι παίζει σημαντικό ρόλο. Η παρουσία τόσων πολλών ασημικών σκευών ως λατρευτικών αντικειμένων εντός της συναγωγής υπογραμμίζει ακριβώς την ενσωμάτωση αυτής της κοινότητας εντός του ιστού της πόλης αυτής. Αυτά τα ασημένια αφιερωματικά πλακίδια, τα σανταγιότ, είναι μοναδικά. Δεν τα βρίσκει κανένα σε καμία άλλη εβραϊκή συναγωγή του ευρύτερου ελλαδικού χώρου και γενικότερα σε καμία συναγωγή του κόσμου. Είναι χαρακτηριστικό γνώρισμα της ρωμανιώτικης γενιώτικης εβραϊκής κοινότητας και υπογραμμίζουν την καταλυτική επίδραση που είχε η τοπική ζωή, η τοπική ασημουργία εμπροκειμένου στην καθημερινή ζωή της εβραϊκής κοινότητας των Ιωαννίνων διαμέσου των αιώνων. Πέρα από τους Οθωμανούς και τους Εβραίους, το ασίμι φυσικά αγκαλιάστηκε και από την Ορθοδοξία. Υπάρχει μια ιδιαίτερη σημασία του ασημιού σε σχέση με τα λατρευτικά αντικείμενα. Το ασίμι έχει τη χάρη της λάμψης του. Είναι ένα κομμάτι του φωτός, είναι ένα κομμάτι μιας διαδικασίας που δημιουργεί η σχέση του πιστού με το μυστήριο. Το Ευαγγέλιο, το κείμενο και το περιεχόμενό του επενδύονται με τον Άργυρο, που αυτομάτως του δίνει μια ιδιαίτερη αξία, προσθετική αξία στο περιεχόμενό του, γιατί παραπέμπει και πάλι στο φως. Σήμερα έχουμε την χαρά να υπάρχει το Μουσείο Αργυροτεχνίας, το οποίο προστίθεται σε αυτή την ομάδα, σε αυτήν την αγκαλιά του Ιτσκαλέ, για να προσθέσει με τα στοιχεία του δεδομένα που για έναν επισκέπτη συμπληρώνουν τα όσα μπορούσε έως τώρα να γνωρίζει από το Βυζαντινό Μουσείο και από το Θησαυροφυλάκιο. Στην αρχαιότητα, στη λογοτεχνία, ο Χρυσός παρέπεμπε στον ήλιο. Το ασίμι παρέπεμπε στο φεγγάρι. Οι ποιητές βέβαια του δίναν μια διάσταση πιο μυθική. Κάποιες φορές όμως και μια πιο συγκεκριμένη, πιο γήινη, πιο απτή. Η λέξη άργυρος προέρχεται από τη ρίζα argentum, που σημαίνει κάτι το φωτεινό, το λαμπερό, όπως η σελήνη τη νύχτα. Αλλά σημαίνει και το χρήμα. Όποιος λοιπόν έχει το ασίμι,
Έχει και εξουσία. Υπερέχει, ξεχωρίζει. Έχει δύναμη οικονομική. Κάποιες φορές βέβαια απλώς καλύπτει τη ματαιοδοξία του. Εδώ κάποτε ήταν το θησαυροφυλάκιο του Αλή Πασά. Και εδώ, ανάμεσα και πίσω από αυτούς τους τοίχους, ήταν το σπίτι του. Δηλαδή το παλάτι του. Η περιουσία του έλαβε μυθικές διαστάσεις. Κανείς δεν μπορούσε να την υπολογίσει. Βέβαια, ο θησαυρός του δεν βρέθηκε ποτέ. Σκόρπισε στα παζάρια και ταξίδεψε μαζί με τους ανθρώπους. Ο Αλή Πασάς μάλιστα, για να προστατεύσει το θησαυρό του, είχε χτίσει ψηλά τείχη ύψους 30 μέτρων που είναι εντυπωσιακά ακόμα και σήμερα. Ίσως τότε το Ιτς Καλέ, η Ακρόπολη του κάστρου, να προστάτευε το θησαυρό του Αλή Πασά. Τώρα όμως φιλοξενεί ένα θησαυρό πολιτισμού, μια γειτονιά μουσείων. Το Βυζαντινό Μουσείο με το θησαυροφυλάκιο, το Φετιχέ Τζαμί και μαζί τους φυσικά το Μουσείο Αργυροτεχνίας. Να πούμε καταρχήν ότι βρισκόμαστε σε ένα από τα πιο επισκέψιμα μνημεία της πόλης, το περίφημο Ιτς Καλέ. Και συγκεκριμένα το μουσείο μας στεγάζεται στον δυτικό προμαχώνα του νοτιοανατολικού σημείου του Ιτς Καλέ. Αυτό το σημείο το είχε επιλέξει ο Αλή Πασάς για σαράι, άρα είναι ένας χώρος με βαριές μνήμες, με βαριά ιστορία, γοητευτική, που πιστεύουμε ότι η δημιουργία του μουσείου προσέδωσε. Για να μπορέσουμε να φτιάξουμε το μουσείο και να το στεγάσουμε εδώ, χρειάστηκε να κάνουμε πολύ σημαντικές παρεμβάσεις, να αναδείξουμε τις καμινάδες που δεν υπήρχαν, είχαν γκρεμιστεί, μέσα από μια παλιά φωτογραφία των αρχών του 20ου αιώνα και φυσικά να συντηρήσουμε τα τείχη τα οποία ήταν σε πάρα πολύ κακή κατάσταση. Δεν υπήρχε τίποτα απολύτως, ούτε πέτρα πάνω στην πέτρα. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι προσδίδουμε στην ιστορία και συγχρόνως κάνουμε το φρούριο πιο επισκέψιμο, γιατί τα φρούρια που καταραίουν εν πολλοίς, όταν γίνονται επισκέψιμα από κόσμο, από σχολεία, από τουρίστες, ξαναζωντανεύουν. Στο Μουσείο των Ιωαννίνων υπάρχουν εκατοντάδες εκθέματα που είναι κομψοτεχνήματα, έργα τέχνης. Υπάρχει κάποιο έκθεμα που αγαπάτε περισσότερο? Τα αγαπάω όλα. Λατρεύω τις παλάσκες, αλλά λατρεύω το μεδουλάρι. Και το μεδουλάρι το λατρεύω γιατί ενώ θα μπορούσε να κοσμεί το λαιμό μιας γυναίκας και να είναι ένα καταπληκτικό κόσμημα, το είχαν οι πολεμιστές του 1821 και βάζανε μέσα τις λιπαντικές ουσίες για να μπορούν να λιπαίνουν τα όπλα τους και να σκοτώνουν. Αυτό λοιπόν μου δίνει μια ιδιαίτερη γοητεία και θεωρώ ότι είναι το αγαπημένο μου αντικείμενο. Εξάλλου κοσμεί και το εξώφυλλο του βιβλίου της αργυροτεχνίας που έχουμε εκδώσει. Από το πρώτο μουσείο του Πολιτιστικού Ιδρύματος του Ομίλου Πειραιώς μέχρι τώρα το τελευταίο μουσείο, το Μουσείο Αργυροτεχνίας των Ιωαννίνων, έχουν περάσει 15 χρόνια. Πώς ήταν αυτό το μεγάλο ταξίδι? Συναρπαστικό, γιατί ήταν δύσκολο. Γιατί όλα τα συναρπαστικά πράγματα σε αυτή τη ζωή έχουν ένα πολύ μεγάλο βαθμό δυσκολίας. Και αυτή είναι και η πρόκληση. Είναι εντυπωσιακό ότι αυτό το μεγάλο κάστρο προστατεύει σήμερα μερικά μικρά κοσμήματα που η ουσία τους βρίσκεται στη λεπτομέρειά τους. Αυτά τα αντικείμενα θρυλικών ασημοτεχνών, όπως ο Σουγδουρής, ο Τζιμούρης ή ο Βούλγαρης, κυοφορούν μια μνήμη. Και δίπλα σε αυτή τη μνήμη προβάλλεται το μέλλον του Ασημιού με σύγχρονα έργα νέων αργυροτεχνών. Ένα σημερινό κόσμημα που ψάχνει το μέλλον του εκτίθεται δίπλα σε ένα καθρέφτη με μνήμη αιώνων. Ποιες κυρίες της εποχής να τον κρατούσαν και να καμάρωναν? Ένα πιστόλι του 1900. Ποιος να το κρατούσε και ποιον να σημάδεψε? Ή ένα περιδέρεο? Ποια νύφη το είχε στην πρίκα της? Τόσες μέρες εδώ στα Γιάννενα, μελετώντας το μουσείο και την ιστορία του Ασημιού, πρέπει να ομολογήσω ότι από την πρώτη στιγμή την προσοχή μου την τράβηξε αυτό εδώ το μικρό ρολόι. Οι δείκτες του είναι σταματημένοι, 6:44. Δεν ξέρουμε όμως ούτε την ημέρα ούτε τη χρονιά. Έτσι νιώθει κανείς ότι όλα τα αντικείμενα εδώ στο μουσείο έχουν ζωή, γιατί κάποτε
Κάποιος τα κρατούσε στα χέρια του. Ολόκληρο το μουσείο είναι γεμάτο ιστορίες. Από το μάστορα και το μαθητή, τον Αλή Πασά, τη συναγωγή, την εκκλησία, μέχρι εκείνο το μικρό ρολόι τσέπης. Τα μικρά και μεγάλα αντικείμενα σε αυτό το μουσείο ταξίδεψαν μαζί με όλους τους ανθρώπους σε ολόκληρο τον κόσμο και προέρχονται από διάφορες πηγές και διαφορετικούς αιώνες. Όλες αυτές οι ιστορίες όμως έχουν κάτι κοινό. Όλες βρήκαν την ίδια στέγη, εδώ στα Ιωάννινα, στο Μουσείο Αργυροτεχνίας του Πολιτιστικού Ιδρύματος του Ομίλου Πειραιώς.